Συγγνώμη, γιατί φώναξες τον Νικόλα, παιδίατρος δεν είναι? Σωστά, για τον Λουκά έπρεπε να φωνάξω κτηνίατρο. Τέτοιο ζών που είναι. Πώς το μιλάς έτσι, κοπέλα μου? Τον βρήκες αδύναμο και βγάζεται από θυμένα σου. Και ακόμα δεν είδες τίποτα. Αχ, ρε Νικόλα, κάνε μου μια ευθανασία να χαρίσω ότι αγαπάς δηλαδή. Εγώ πάντως θα συμφωνήσω με την Τέζη. Εσύ θα πας άκλαυτος. Έπρεπε να φωνάξετε ένα παθολόγο. Να τον ακροαστεί κάποιος ειδικός. Ορίστε, τα είπα εγώ. Μη σου πω ότι πρέπει να δώσει και λίγο αίμα για εξετάσεις. Να κάνει και μια εκνογραφία. Έλα ρε φίλε. Τόση μανούρα για άκρο ματάκι. Για να το λέει ο γιατρός κάτι θα ξέρει. Αν συνεχίσει και ο αύριο πυρετός, θα έρθω εγώ να σου πάρω αίμα να το δώσει για εξετάσεις. Καλά. Στα άλλα εδώ θα βρεις. Το έχουν πιει όλο αυτές εδώ οι μαύρες χείρες. Από φαγητό, τι να του δώσουμε? Τίποτα. Κάτι ελαφρύ. Καμιά σούπα, κάτι τέτοιο. Τα έλεγα εγώ. Υποκλίνομαι στην ιατρική σου δυνότητα. Λοιπόν, εγώ σας αφήνω. Περαστικά, φίλε. Πάρε το μαζί σου, ρε Νικόλα. Κάνω μια εισαγωγή όπου γουστάρεις. Μια εισαγωγούλα. Φύγω από εδώ. Πάρτε αυτό το σιροπάκι. Ευχαριστώ που ήρθες, Νικόλα. Γεια. Άκουσες τι είπε. Πού πας εσύ? Να φτιάξω μια σούπα. Θα τη φτιάξω εγώ. Πουλή είναι. Σούπα με φιδέ. Κοτόσουπα με ρύζι. Δεν θέλω σούπα. Δεν μ' αρέσουν οι σούπες. Εσύ να πλανακατέλεσαι. Βέβαια, γιατί μου πέφτει εμένα λόγος. Κρεατόσουπα. Κοτόσουπα. Ωραία. Κάνε κοτόσουπα. Εγώ φεύγω. Λουκά, καλή σου τύχη με την κότα και τη σούπα της. Και ο Θεός μαζί σου. Να σου πω, κόψε του και καμιά βεντούζα. Α, ένιωσε και ξέρω εγώ πώς πέφτει ο πυρετός. Επιτέλους μόνη. Μόνος, Ντέζη. Αυτό είναι το μυστικό της θεραπείας μου. Να μείνω μόνος μου, μπορώ? Καλά, μωρέ. Τη σούπα να φτιάξω και θα φύγω. Πολύ γκρινιάρης γίνεσαι όταν αρρωσταίνεις. Αλλά είχε μου λαρώσει, είχε στυλό στα πόδια και επέμενε. Κοτόσουπα, κοτόσουπα. Κυρά μου, κάνε κουμάτο στην κουζίνα σου. Ένα ηρεμιστικούλι να κεράσουμε, ένα ηρεμιστικούλι. Έτσι μου ερχόταν να την κάνω την ίδια σούπα, την κάρια. Καριόσουπα. Συγγνώμη, δεν κατάλαβα. Ο άνθρωπο ήταν άρρωστο και εσύ παλεύατε για τη σούπα πάνω το κεφάλι του. Άρε τη θερέ, Λουκά. Ουρά κάνει για να σε γιατροπορεύσουν. Εντάξει, πάντω δεν έχει τίποτα. Ο Νικόλα είπε μια απλήρωση, θα του περάσει. Με τι, με την κότα? Άντε πάλι. Συγγνώμη, άδικο έχω. Φανταστείτε τι σούπα θα φτιάξει. Τι σούπα, μέχρι και το κοτόπουλο θα γελάει. Άσε που ο Λουκάς δεν την τρώει την κοτόσουπα. Αυτή μπορεί να βρει έναν άλλον τρόπο να τη σερβίρει, διαφορετικό και να τη φάει. Ναι, σε σφινάκια. Μόνο έτσι ξέρει αυτή. Λοιπόν, τέλος. Θα πάμε όλες εκεί για να δούμε τι γίνεται. Θα μας το ξεκάνει, παιδιά. Θα μας το ξεκάνει. Πας καλά που θα κάνουμε τους ανάρρωστο άνθρωπο τώρα. Παιδιά, θα μας τον πεθάνει, σας λέω. Χρειάζεται βοήθεια. Δεν πιστεύω σε την κατηνιά τώρα. Εγώ πάντως, κορίτσια, το προτιμώ αυτό από το να πάμε στο υπόγειο. Όχι, θα πάμε και στο υπόγειο. Απλά θα κάνουμε μια μικρή στάση στο Λουκά, εντάξει, και μετά βουρ. Ξέχνα το. Ρε κορίτσια. Μία χάρη ζήτησα κι εγώ. Μία χάρη, μία φορά. Σας παρακαλώ. Να πάμε για να δει και η μαντάμ τι γυναίκες μπαίνουν εκεί μέσα. Νομίζω ότι είναι και κάποια, επειδή οδηγεί 12-ποντο. Να σου πω. Άμα πάμε, θα την κόψεις την γκρίνια. Ποια γκρίνια, μωρέ, ποια γκρίνια. Την κόψεις, λέμε. Μαχαίρι. Ωραία. Άντε, πάμε να τελειώνουμε. Και κάποια στιγμή, όταν ευκαιρίσεις, παραδέξου πως καψούρα είσαι. Άντε, γιατί κουραστήκαμε πια. Εγώ, ρε, καψούρα, εγώ. Παιδάκι μου, μάτι βγάζει. Δεν αντέχεις μακριά. Ωραίες φίλες έχω. Αντί να με βοηθήσετε, μου λέτε άλλα εντάλλου. Τι είπαμε για την γκρίνια? Εντάξει, μαχαίρι. Ναι, κορίτσια. Τι έχω, πεθαίνω? Όχι από τώρα. Ήρθαμε να σε δούμε, βρε. Και τέσσερις μαζί, πακετάκι. Ρε, σε ποιον τα πουλάτε αυτά, ρε. Πέρσι που αρρώστησα, δεν πατήσατε πόδι. Τώρα σας έπιασε ο καημός. Λουκά μου, πέρσι δεν μας το είπες ότι είσαι άρρωστος. Εμείς πού να το ξέρουμε, να μυρίσουμε τα νύχια μας. Δάφνη, πες μου σε παρακαλώ, κορίτσι μου, τι είπε ο Νικόλας. Έχω κάτι σοβαρό. Βρε, Λουκάκο μου, ηρέμησε, να σε δούμε. Ήρθαμε να δούμε τι κάνει, να σου πούμε ένα γεια, ρε, παιδί μου. Το στερνώ. Είδες τι παπουτσιάρης είναι, ανεβάζει τα έκατα και αγχώνεται. Εσείς με αγχώνετε. Γιατί έρθει σαν τις γιώσες πάνω από το κεφάλι μου και με πιλατεύεται. Ακόμα δεν ξεψύχησα, ήρθα να πάρετε τα μέτρα. Εδώ δε, αχαριστία. Εμείς ξεκουβαληθήκαμε να σου συμπαρασταθούμε και εσύ μας βρίζεις. Όπως βλέπεις, δεν χρειάζεται συμπαράσταση, Δάφνη μου, δεν χρειάζεται. Κανόνισε όλα η μπουζουξού. Ήρθε εδώ πέρα, έφτιαξε χαμομήλια, σούπες, νερά, βραστά. Όλα εντάξει, να σου πω, τα βιβλιάρια των καταθέσεων τα τσέκαρες είναι στι θέσεις τους.
Και τα σημαίνια μαχαιροπύρουνα τη μαμά σου να τα κοιτάξω, τα έχει ελέγξει ή τα σου φρώσε η άλλη. Συγγνώμη, την κακοχάμπαρη, τι μου τη φέρατε εδώ πέρα, Άννα. Ξέλνη, δεν έχω αρκετά προβλήματα. Χάνομαι εδώ, σβήνω. Έλα τώρα, ηρέμησε. Μια απλή γρυπούλα έχει. Βάλει το θερμόμετρο. Αύριο θα σε περδίκη, θα δει. Περδίκη μου λε εσύ. Εγώ χαροπαλεύω. Παιδιά, αφού το κατάλαβε, πρέπει να το πούμε. Να. Τι. Λουκά, πρέπει να φανείς δυνατός. Παναγιά μου, τι έχω. Οστρακιά. Πρες τα διάλο. Έμα. Να σου πω, έτσι μιλάς εσύ από το νεκροκρέβατο. Τι ψυχή θα παραδώσεις. Τη δική σου θα παραδώσω, ήρθια. Θα πείσω και οστρακιά. Την πέρασα, κυρία μου, την οστρακιά, στα τρία μου. Α, βέβαια, την περιμένεις, αφού μου φέρεις τον Ταρίφα να κάνει διάγνωση. Να την αφαιρείς σαν κανονικό γιατρό να το πληρώσεις. Πάντα τώρα τα πω. Ο Νικόλας είναι κανονικότατος γιατρός και διάγνωσε ότι έχεις μια απλή γρήπη. Άντε τώρα. Μην κάνεις αμωρό. Λοιπόν, πάμε γιατί θα μας κολλήσει και από πάνω. Πάμε. Πάτε τώρα. Περνάμε τι ωραία περνάμε. Να μας ζωγιστούμε, πάμε. Να αντιμετωπίσουμε τους φόβους μας. Δύο, μ' αφήσετε έτσι τώρα μόνο μου. Έχεις δίκιο, μωρέ. Περίμενα να σου φέρω ένα χαρτί και ένα μολύβι. Τι να το κάνω, γράψω πείμα. Όχι, Λουκά μου. Τη διαθήκη σου. Τι του λες μωρέ τώρα κι εσύ. Έμα. Δρόμο, κοράκια, δρόμο. Καγκούρια, σου σκούστα από εδώ. Τον μπιλιάρδο θα μου τα αφήσει εμένα. Όξο, όξο, όξο. Καθαρασιά. Όλος το άνθρωπο. Εγώ είμαι. Χαριτσάβα. Και αν είσαι τσιτσίδος ντύσου. Δεν θα αντέξω άλλο σοκ και αντέω σήμερα. Λουκά, ζήσεις ή θα έρθει η σούπα. Λουκά. Λουκά μου, δεν το πιστεύω. Παναγιά μου, Λουκά. Λουκά. Λουκά, καλέσω ασθενοφόρο. Έλα ψυχή μου, έλα. Έλα, κρατήσου, σε παρακαλώ. Τι θα κάνω τώρα, Θεέ μου. Λουκά, σε παρακαλώ. Τι, τι ψυχή μου. Μια τελευταία χάρη. Πες μου τι θέλεις. Πες μου. Μετά τη σούπα. Και φτιάξε μου μια σπανακόπιτα με σπιτικό φύλλο αν είσαι μάγκας. Ξοκόλιασες. Μπόλικη φέτα. Θα σε πεθάνω.